Φίλες και φίλοι της WorldSpreads, καλησπέρα σας. Θα δούμε μαζί πώς λειτουργούν μέσα από την πλατφόρμα συναλλαγών της WorldSpreads τα διαγράμματα της IT Finance IT Charts Advanced. Για παράδειγμα, εάν θέλουμε να ανοίξουμε το διάγραμμα για το χρυσό Gold Rolling Spot, επιλέγουμε το κουμπί του διαγράμματος το δεύτερο από τα δύο. Επιλέγουμε Start IT Charts Advanced το παράθυρο που θα μας ανοίξει και το αφήνουμε να κάνει download τα δύο προγράμματα. Συνέχεια ελαχιστοποιούμε αυτό το παράθυρο και περιμένουμε να ανοίξει το διάγραμμά μας. Το διάγραμμα ανοίγει σε αυτή τη μορφή, όπου ήδη το έχω εγώ προσαρμόσει μπάρες candlesticks. Υπάρχουν οι επιλογές από την εργαλειοθήκη εδώ να τραβήξουμε διάφορες γραμμές και να κάνουμε την ανάλυση μας πάνω στο διάγραμμα. Έχοντας επιλεγμένο τον κέρσορα, μου δίνεται η επιλογή είτε με ένα κλικ σύρσιμο να μετακινήσω το γράφημα, είτε να τραβήξω τα όρια του γραφήματος με κλικ σύρσιμο και πάλι και να το ξαναφέρω στην αρχική του μορφή. Με το ευθύγραμμο του να τραβήξω μία ευθεία γραμμή μεταξύ ενός σημείου και ενός άλλου. Με την ευθεία γραμμή μπορώ να τραβήξω μία ευθεία γραμμή χωρίς κάποιο τέλος. Με την οριζόντια γραμμή μπορούμε να φέρουμε οριζόντιες γραμμές στο επίπεδο που εμείς επιθυμούμε, αντίστοιχα με την κάθετη γραμμή, και με αυτόν τον τρόπο λειτουργεί η εργαλειοθήκη. Εάν θέλω εγώ να διαγράψω κάποια από τις γραμμές που ήδη έχω φέρει, θα επιλέξω το κάδο και σε όποια γραμμή φτάνω πιο κοντά γίνεται πιο έντονο μπλε. Εάν κάνω κλικ τη στιγμή που είναι μπλε κάποια από τις γραμμές, τότε αυτή που είναι έντονη θα διαγράφεται. Εάν θέλω να αλλάξω τις ρυθμίσεις μιας γραμμής, αυτό το κάνω με το εργαλείο αυτό. Επιλέγω τη γραμμή που θέλω να αλλάξω και μου ανοίγει το παράθυρο των επιλογών. Μπορώ να της αλλάξω το χρώμα, να της αλλάξω το πάχος, να την κάνω διακεκομένη. Έχω αρκετές επιλογές να της αλλάξω τα όρια χρονικά, τα όρια σε ύψος. Έχουμε επίσης την επιλογή να τραβήξουμε παράλληλες γραμμές με αυτό το κουμπί, επιλέγοντας μία γραμμή και φέρνοντας την παράλληλη αυτής, ή και να μεταφέρουμε μία γραμμή με αυτό εδώ το κουμπί. Επιλέγουμε τη γραμμή και μπορούμε να τη μεταφέρουμε σε άλλο σημείο. Γυρνώντας πάλι πίσω στον κέρσορα μπορούμε να έχουμε τις επιλογές της μεταφοράς. Τώρα για να βάλουμε κάποιον τεχνικό δείκτη πάνω στο διάγραμμά μας, επιλέγουμε από το Add Indicator, μας ανοίγει το παράθυρο των τεχνικών δικτών, μπορούμε να βρούμε όποιον δείκτη εμείς θέλουμε, για παράδειγμα τον MACD, της αποκλήσης των κινητών μέσων όρων, όπου είναι ένας ταλαντωτής, και συνέχεια επιλέγουμε Add Indicator. Θα εμφανιστεί ο ταλαντωτής μας στη δική του περιοχή ταλάντωσης και θα μας ανοίξει τις ρυθμίσεις του. Να μπορούμε να πειράξουμε δηλαδή τις περιόδους του γρήγορου κινητού όρου, τις περιόδους του μακριού κινητού μέσου όρου, σε πόσες περιόδους θα είναι ο μέσος όρος των σημάτων και το πού θα αφορούν οι τιμές που θα παίρνει, αν θα είναι κλεισίματος, αν θα είναι ανοίγματος, υψηλού, χαμηλού κλπ. Εάν πατήσουμε close, έχουμε την περιοχή του MACD και μπορούμε να αλλάξουμε και τα περιθώριά του. Στην περίπτωση που θέλουμε να βάλουμε κάποια Bollinger Bands τα οποία μπαίνουν πάνω στο διάγραμμα, λειτουργούμε ως εξής. Τα Bollinger βρίσκονται εδώ, οπότε έχουν ήδη προσθεθεί στο γράφημα επάνω.
Εάν εμείς θέλουμε, ας πούμε, να τους αλλάξουμε τις ρυθμίσεις, να κάνουμε πιο παχές τις λωρίδες του Bollinger, γίνεται κατά αυτόν τον τρόπο, επιλέγοντας το Bollinger πάνω και το Bollinger κάτω και αλλάζοντας το μέγεθός τους. Και πατάμε Close. Τώρα, για να αλλάξουμε εκ νέου τις ρυθμίσεις των δικτών που έχουμε περάσει, πρέπει αυτό να το κάνουμε μέσα από την περιοχή του γραφήματος. Αυτή τη στιγμή έχουμε δύο περιοχές γραφήματος, μία επάνω, μία κάτω. Για να αλλάξουμε τις ρυθμίσεις πρέπει να έχουμε το ποντίκι μας μέσα στην περιοχή του γραφήματος και να επιλέξουμε από αυτό το σημείο το κλειδάκι. Επιλέγοντας το κλειδάκι, μας ανοίγουν πάλι οι ρυθμίσεις του διαγράμματος αυτού. Μία άλλη επιλογή που έχουμε είναι να αλλάξουμε τις ρυθμίσεις στην περιοχή ταλάντωσης και να μας δίνεται η δυνατότητα να ορίσουμε έναν τεχνικό δείκτη μέσα στην περιοχή αυτή ταλάντωσης. Παράδειγμα, να βάλουμε τα Gaussian channels, τα οποία δίνουν τα υψηλά και τα χαμηλά, μέσα στην περιοχή ταλάντωσης, ή να βάλουμε έναν κινητό μεσόωρο ή οποιονδήποτε δείκτη μέσα στην περιοχή ταλάντωσης πέρα από την περιοχή του γραφήματος του αρχικού. Αυτή είναι και η φιλοσοφία στην οποία λειτουργούν τα διαγράμματα της IT Charts Advanced. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας.